Πάμε στην Αθήνα. Πρέπει να πάρω διαταγές. Έλα. Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλα στας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή, ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός, θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων. Προσοχή, προσοχή. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Θεσσαλονίκης. Ανακοίνωσης προς τον πληθυσμό της Μακεδονίας. Οι γερμανικές στρατιωτικές δυνάμεις ευρισκόμενε επί του ελληνικού εδάφους κατέχονται υπό φιλικών αισθημάτων συνεργασίας και συναδελφώσεως με τον ελληνικό λαό. Κατά συνέπειαν παρέχεται πλήρης διαβεβαίωσης ότι δεν θα επιτραπεί η είσοδος βουλγαρικών στρατευμάτων επί του ελληνικού εδάφους. Για μίαν εισέτη φοράν τονίζεται ότι ο Φύρερ αγαπά την Ελλάδα και εγκαλουχείται εις τα νάματα του ελληνικού πνεύματος. Εν Θεσσαλονίκη, τη 24η Μαΐου 1941, ο στρατιωτικός διοικητής Μακεδονίας, αντιστράτηγος Βον Κρέντ. Λυπάμαι, Μαρίνα. Αλλά σε έναν πόλεμο σαν κι αυτόν... Δεν τον κάναμε εμείς αυτόν τον πόλεμο. Εσείς τον κάνατε για να κατακτήσετε τον κόσμο. Δεν ήρθα να φιλονικήσω. Ήρθα σαν φίλος. Γιατί μου επιτίθεστε? Και επιτέλους τι σχέση μπορεί να έχω εγώ με όλα αυτά? Έρικ, έχετε μια ιδιότητα που σας κάνει ανεπιθύμητους στους Έλληνες. Του κατακτητού. Δεν είναι δικό μας λάθος που δεν σας στέλνουμε στα σπίτια μας. Σας διαβεβαιώ, δεν ήρθαμε ως κατακτητέ. Η Νέα Γερμανία πολεμάει για ένα καινούργιο ευτυχισμένο κόσμο. Μια νέα τάξη πραγμάτων. Μια νέα τάξη με όργανο την Γκεστάπο. Που δολοφονεί αθώους. Όπως δολοφόνησε τους δικούς μου. Λυπάμαι. Αλλά εμείς θέλουμε να είμαστε φίλοι και συνεργάτες με τους Έλληνες μέχρι το τέλος του νικηφόρου πολέμου για τη Γερμανία. Σε μια νέα Ευρώπη η Ελλάδα θα παίξει ρόλο ηγετικό. Auf Wiedersehen! Τα σέβη, κύριε Ναύαρχε.